Άλβιν ο μυρμηγκοφάγος. Από όλα τα ζώα της Αφρικής, ο Άλβιν ο μυρμηγκοφάγος ήταν το πιο σεμνό. Ήξερε καλά πως τα άλλα ζώα τον έλεγαν άσχημο και αλόκοτο, γιατί είχε μια μακριά γυμνή ουρά, μεγάλα αυτιά και περίεργα γούστα στο φαγητό. Μια αυγή, όταν γύρισε στο σπίτι του, καταλασπωμένος, μα πολύ ευχαριστημένος που είχε βρει μπόλικα λαχταριστά μυρμήγκια, είδε με έκπληξη ένα χαρτί κολλημένο στην πόρτα που έγραφε «Αγαπητέ Άλβιν, θέλω να ψάξεις να βρεις ποιο είναι το πρώτο ζώο. Θα γυρίσω απόψε να πάρω την απάντηση. Υπογραφή ο κύριος όλων των ζώων». Ο Άλβιν τάχασε. Ήξερε καλά πως ο κύριος όλων των ζώων ζητούσε συχνά από τα πλάσματά του να του κάνουν κάποιο θέλημα. Μα δεν έλπιζε πως θα ήταν ποτέ δυνατό να διαλέξει κι αυτόν τον ταπεινό Άλβιν. «Αχ, Θεέ μου», σκέφτηκε, «θέλει την απάντηση απόψε». Στο μεταξύ, ο ήλιος βγήκε πίσω από τα βουνά και ο Άλβιν νίσταζε. Οι μυρμηγκοφάγοι είναι ζώα νυχτόβια και ο Άλβιν είχε δουλέψει σκληρά όλη τη νύχτα, σκαλίζοντας μια μεγάλη και πολύ νόστιμη μυρμηγκοφολιά. Χορτάτος και κουρασμένος, ήθελε οπωσδήποτε να κοιμηθεί. «Απόψε λοιπόν», σκέφτηκε πάλι ο Άλβιν πιο ήρεμα τώρα και γύρισε πάλι μέσα στη ζούγκλα να το σκεφτεί καλύτερα. Οι μυρμηγκοφάγοι δεν είναι μόνο άσχημοι, είναι και λίγο αγαθοί, και η χειρότερη ώρα για να κάτσει να σκεφτεί ένας χαζός μυρμηγκοφάγος είναι στις 9 το πρωί, όταν κανονικά θα έπρεπε να κοιμάται βαθιά. Μέχρι τις 10 τα μάτια του Άλβιν είχαν κλείσει κιόλας 3 φορές νησταγμένα και ακόμα δεν είχε κάνει αρχή. Κάποια στιγμή, στο μονοπάτι της ζούγκλας, φάνηκε να έρχεται έρποντας ο Μπόρις, ο Βόας. Και ήταν μάλλον τυχερός ο Άλβιν που ο Βόας είχε γεμάτη την κοιλιά του από το πρωινό φαγητό, αλλιώς ο Άλβιν ποτέ του μέχρι σήμερα δεν θα είχε δώσει απάντηση στον κύριο των ζώων. Όπως ήταν φυσικό, ο Μπόρις τάχασε που είδε ένα μυρμηγκοφάγο στη μέση της ζούγκλας τέτοιαν ώρα και απότομα σταμάτησε να σέρνεται. «Παπα», είπε με τη βραχνή φωνή του που έκανε τον Άλβιν να τρέμει από τα αυτιά μέχρι την ουρά. «Πώς εδώ τέτοια ώρα?» «Είμαι σε αποστολή από τον κύριο των ζώων», τράβλησε ο Άλβιν, «να βρω ποιο είναι το πρώτο απ' όλα τα ζώα. Το κακό είναι ότι δεν ξέρω από πού να αρχίσω». Το τεράστιο φίδι χαμογέλασε και το γυαλιστερό λεπιδωτό δέρμα του αναρρίγησε με χάρη. «Είσαι τυχερός, φιλαράκο μου», ψιθύρισε σφυριχτά, «γιατί το πρώτο ζώο βρίσκεται μπροστά σου». «Πώς?» τσίριξε ο Άλβιν. «Πού είναι?» συνέχισε με πιο σταθερή φωνή, προσπαθώντας να μην φαίνεται ο φόβος που του προκαλούσε ο Μπόρις ο Βόας. «Άκου εκεί, ποιο είναι το πρώτο από όλα τα ζώα?» είπε πειραγμένος και λίγο θυμωμένος ο Μπόρις. «Μα ποιο πλάσμα είναι πιο μακρύ και πιο όμορφο από μένα?» πρόσθεσε και γυρνώντας πίσω το κεφάλι του κοίταξε με θαυμασμό το πολύχρωμο και ωραία στολισμένο δέρμα του. Όταν όμως ξαναγύρισε το κεφάλι του, ο Άλβιν είχε εξαφανιστεί. Καθώς ο Άλβιν έστερνε με κόπο το κορασμένο κορμί του έξω από τη δροσιά της ζούγκλας, σκεφτόταν φωναχτά. «Ο Μπόρις είναι το πιο μακρύ από όλα τα ζώα, αλλά είναι αυτό αρκετό για να είναι και το πρώτο?» «Βέβαια όχι», αντήχησε μια βροντερή φωνή τόσο δυνατά που ο Άλβιν τινάχτηκε τρομαγμένος προς τα πίσω. «Εγώ είμαι το πρώτο». Ο Άλβιν κοίταξε προσεκτικά αυτό που με πρώτη ματιά έμοιαζε με τεράστιο κορμό δέντρου. Ήταν ένα πόδι που ανήκε σε έναν τεράστιο και περήφανο ελέφαντα. «Α, εσύ είσαι Ερνέστο»,
είπε με ανακούφιση ο Άλβιν. Αυτή είναι η αλήθεια, συνέχισε ο Ερνέστος. Και είναι φανερό ότι ο Κύριος εννοούσε εμένα. Είμαι το μεγαλύτερο και το πιο βαρύ από όλα τα δημιουργήματά του. Γι' αυτό εγώ πρέπει να είμαι το πρώτο. Και βέβαια έτσι πρέπει να είναι, σε ευχαριστώ Ερνέστο, μουρμούρισε ο Άλβιν. Κι όμως μέσα του μια μικρή σταθερή φωνούλα επαναλάμβανε ενώ προχωρούσε με το κεφάλι ψηλά. Όχι το πιο μακρύ, όχι το πιο βαρύ, αλλά το πρώτο. Ήτανε μπερδεμένος περισσότερο από ποτέ. Προχωρώντας έφτασε σε μια λιμνούλα. Η Ζέτα, η λεοπάρδαλη, περνώντας σαν αστραπή δίπλα του, του είπε ότι αυτή έπρεπε να είναι το πρώτο ζώο, γιατί ήταν το πιο γρήγορο. Η Ζήνα, η καμιλοπάρδαλη, του φώναξε πως αυτή είναι το πρώτο ζώο, γιατί είναι το πιο ψηλό. Παρ' όλα αυτά ο Άλβιν μονολογούσε. Ο Κύριος είπε το πρώτο, όχι το πιο μακρύ, το πιο βαρύ, το πιο γρήγορο ή το πιο ψηλό. Τι εννοούσε? Ποιο μπορούσε να είναι το πρώτο ζώο? Ο Άλβιν καθόταν σε ένα γκορμό δέντρου και ρουφούσε νερό με τη μακριά ροζ γλώσσα του από τη θολή λίμνη, όταν ο κορμός κουνήθηκε και είπε «Εγώ είμαι το πρώτο». «Ποιος μίλησε?» ρώτησε ο Άλβιν, κοιτάζοντας γύρω χωρίς να βλέπει κανένα. Μίλησε πάλι το κούτσουρο. «Ο Κάσφαρ». «Α, εσύ είσαι?» φώναξε ο Άλβιν και έφυγε γρήγορα πίσω στην ασφαλή όχθη. Το στόμα του κροκόδιλου άνοιξε με ένα τεράστιο χαμόγελο και φάνηκαν τα μεγάλα μυτερά του δόντια. «Κοίταξε τα λέφια μου», μουρμούρισε. «Δες πόσο σκληρά και λαμβερά είναι. Είμαι το μοναδικό από τα ζώα του Κυρίου με τόσο σκληρή και ωραία πανοπλία. Είμαι το πιο σκληρό. Γι' αυτό πρέπει να είμαι το πρώτο». Ακόμη και ένας μυρμηγκοφάγος που έχει νύχια σαν μακριά καμπυλωτά μαχαίρια δεν διαφωνεί ποτέ με έναν κροκόδιλο, και μάλιστα φαντασμένο. Ο Άλβιν απομακρύνθηκε μουρμουρίζοντας. Το πιο μακρύ, το πιο βαρύ, το πιο γρήγορο, το πιο ψηλό και τώρα το πιο σκληρό. Ποιο απ' όλα να είναι το πρώτο? Ο Άλβιν, γεμάτος αμφιβολίες και ερωτηματικά, γυρνούσε από εδώ και από εκεί πάνω στην ξεραμένη γεμάτη σκόνη πεδιάδα. Ξαφνικά κοκάλωσε. Ένα μικρό αλλά διαπεραστικό ψιθύρισμα τον έκανε να σταματήσει επί τόπου. «Αλλιώς πέθανες». Ήταν η Σκαρλέτα, ο Σκορπιός, κάτω ακριβώς από το σηκωμένο μπροστινό δεξί πόδι του Άλβιν. «Δεν έχω τίποτα μαζί σου, Σκαρλέτα», είπε λαχανιασμένα ο Άλβιν. «Είμαι σε αποστολή από τον Κύριο των ζώων να βρω ποιο είναι το πρώτο από όλα τα ζώα. Μήπως έχεις καμιά ιδέα?» Η Σκαρλέτα αργούσε πολύ να απαντήσει και το πόδι του Άλβιν κόντευε να πάθει κράμπα. Όταν μίλησε, στα μάτια της υπήρχε μια σατανική λάμψη. «Θα σου πω το κλειδί του μυστρίου», είπε. «Ποιο από τα δημιουργήματά του είναι αυτό που μπορεί να σκοτώσει ένα ζώο πολύ μεγαλύτερό του?» Ο Άλβιν κοίταξε προς τα κάτω, προς το διαβολικό δηλητηριασμένο κεντρί που τρεμόπαιζε στην άκρη της ουράς της Σκαρλέτας. Κοίταξε και το κακόμοιρο το πόδι του που βρισκόταν ακριβώς πάνω από το κεντρί. «Εσύ», είπε. «Ακριβώς», απάντησε η Σκαρλέτα. «Είμαι το πιο θανατηφόρο. Γι' αυτό είμαι το πρώτο από όλα τα ζώα».
και εξαφανίστηκε κάτω από μια μεγάλη πλακουτσωτή πέτρα. Ο Άλβιν, μισοκουτσένοντας από το μουδιασμένο του πόδι, αλλά ευχαριστημένος που την είχε γλιτώσει φθηνά, γύριζε πίσω στην άκρη της ζούγκλας. Το στομάχι του γουργούριζε από την πείνα. Ενώ κοίταζε μια μυρμηγκοφολιά και αναρωτιόταν αν είχε καιρό για ένα σύντομο γεύμα, σκόνταψε πάνω σε κάτι μεγάλο, ζεστό και μαλλιαρό. Αν ποτέ ξυπνήσετε απότομα, τσαλαπατημένος από έναν απρόσεκτο μυρμηγκοφάγο, τότε θα καταλάβετε πώς ένιωσε ο Λερουά. Ο Λερουά ήταν το λιοντάρι της περιοχής και είχε συνηθίσει να του φέρνονται με σεβασμό. Δεν ήταν συνηθισμένος να τον ποδοπατούν. Συστραβουλιακά, μυρμηγκοφάγε, πρόσεχε που πατάς. Μούγκρισε μισοκοιμισμένο ακόμη. Λυπάμαι πάρα πολύ, Λερουά, είπε ο Άλβιν. Κάτι σκεφτόμουν. Στοιχηματίζω ότι ήταν η πρώτη σου φορά, απάντησε κοροϊδευτικά ο Λερουά. Ελπίζω για το καλό σου να ήταν πολύ σημαντικά αυτά που σκεφτόζουν, είπε προσπαθώντας να υπολογίσει πόσες μπουκές μπορεί να τον κάνει. Τα λιοντάρια πολλές φορές θυμώνουν άσχημα και είναι και ξεροκέφαλα. Μήπως μπορεί να με βοηθήσεις, ρώτησε ο Άλβιν, αλλάζοντας επιδέξια τη συζήτηση. Ο κύριος των ζώων μου ζήτησε να βρω ποιο είναι το πρώτο ανάμεσα σε όλα τα ζώα. Θέλει να του απαντήσω σήμερα το βράδυ. Είναι κιόλας αργά και κάθε ζώο που συνάντησα θεωρεί τον εαυτό του σαν το πρώτο ζώο. Περίμενε με κομμένη ανάσα την απάντηση. Ανόητο πλάσμα, βρυχήθηκε ο Λερουά. Ποιος είναι ο βασιλιάς της ζούγκλας? Μα ασφαλώς εσύ, απάντησε γρήγορα ο Άλβιν. Τότε λοιπόν, να η απάντηση που ζητάς, είπε απότομα ο Λερουά. Τώρα, αν δεν σε πειράζει, ξάπλωσε στο πλευρό του και σχεδόν αποκοιμήθηκε. Είχε πάρει απόφαση ότι οι μυρμηγκοφάγοι έχουν μάλλον σκληρό και ξινό κρέας και ότι το ζώο που τρέφεται με μυρμήγκια δεν αξίζει να γίνει δείπνο για ένα λιοντάρι. Ο κύριος είπε το πρώτο, ξαναείπε με πείσμα μονολογώντας ο Άλβιν, καθώς γύριζε πίσω μέσα στη ζούγκλα. Τι πρώτον και πρώτον μουρμουρά, φίλε, είπε μια σιριχτή φωνή κάπου ψηλά και ταυτόχρονα μια καταιγίδα από μπανανόφλουδες ξέσπασε πάνω στο κεφάλι του κακόμοιρου του Άλβιν. Κατόπιν μια μεγάλη σκούρα και τριχωτή μορφή γλίστρησε μαλακά στη γη ακριβώς μπροστά. Ήταν ο Κάρδιου, ο χιμπατζής. Ο Άλβιν του διηγήθηκε όλη την ιστορία. Φίλε μου, τα προβλήματά σου τελειώσανε. Σίγουρα εμένα έψαχνες, είπε ο Κάρδιου χαχανίζοντας. Και γιατί εσένα, παρακαλώ, ρώτησε ο Άλβιν. Τα μάτια του χιμπατζή μισόκλεισαν και άρχισε τη φλιαρία. Είμαι το πρώτο γιατί είμαι το πιο έξυπνο. Να γιατί. Βέβαια, τι μπορεί να ξέρει ένα μυρμηγκοφάγος από εξυπνάδα που τα χνότα του μυρίζουν μυρμήγκια και σκουλίκια με τέτοια ουρά φαλακρή. Τα προσβλητικά λόγια του αντιχούσαν ακόμη καθώς απομακρυνότανε πηδώντας από κλαδί σε κλαδί μέσα στα δέντρα μονολογώντας. Τι θέλω εγώ και ανακατεύομαι. Εγώ δεν είμαι ζώμη. Είχε αρχίσει να νυχτώνει και ο Άλβιν ανησυχούσε. Ήταν κοντά στο σπίτι του, με τα πόδια του πρισμένα από το περπάτημα και ακόμα δεν είχε μάθει ποιο ζώο ήταν το πρώτο. Ήξερε ποιο ήταν το πιο μακρύ, το πιο βαρύ, το πιο γρήγορο, το πιο ψηλό, το πιο σκληρό, το πιο θανατηφόρο, το πιο περήφανο και το πιο έξυπνο. Αλλά ποιο ήταν το πρώτο? Αυτά σκεφτότανε όταν είδε
έναν άνθρωπο. Ήταν ντυμένος στα άσπρα, με ένα αστείο στρογγυλό καπέλο και είχε μια ευχάριστη κοκκινοπή φάτσα. Μέσα από τα χοντρά γυαλιά του κάτι μπλε μάτια πετάγανε σπίθες. Και ο άνθρωπος είδε τον Άλβιν. «Ένας μυρμηγκοφάγος!» φώναξε και κουνούσε μια φωτογραφική μηχανή μπροστά στη μούρη του Άλβιν. «Για δες, ένα μυρμηγκοφάγο!» Και έδειχνε με το δάχτυλό του μια μεγάλη έγχρωμη φωτογραφία μέσα σε ένα βιβλίο. «Ναι, είμαι ένας μυρμηγκοφάγος», απάντησε απότομα ο Άλβιν. «Τι το παράξενο βρίσκεις? Δεν είμαι ούτε το πιο μακρύ, ούτε το πιο βαρύ, ούτε το πιο γρήγορο, ούτε το πιο ψηλό, ούτε το πιο σκληρό, ούτε το πιο θανατηφόρο, ούτε το πιο περήφανο ζώο. Και φυσικά δεν είμαι ούτε και το πιο έξυπνο», πρόσθεσε με ύφος λυπημένο. «Δεν πειράζει, μικρούλι μυρμηγκοφάγε», χαμογέλασε καλόκαρδα ο άνθρωπος. «Είσαι όμως το πρώτο». ούρλιαξε ο Άλβιν, κάνοντας τον άνθρωπο να πηδήξει ξαφνιασμένος. «Είμαι το πρώτο!» «Και βέβαια», απάντησε ο άνθρωπος. «Κοίταξε το βιβλίο μου που έχει όλα τα ζώα, ένα σε κάθε σελίδα. Βλέπεις εδώ, να, στην πρώτη σελίδα. Το πρώτο ζώο είσαι εσύ». Και έπειτα τράβηξε μια φωτογραφία του Άλβιν, εξηγώντας το ότι είχε έλθει για να φωτογραφίσει όλα τα ζώα. «Αλήθεια, μήπως ξέρεις που θα μπορούσα να βρω ένα βίσσονα?» Αλλά ο Άλβιν είχε κιόλας φύγει τρέχοντας και έφτασε στη φωλιά του ακριβώς τη στιγμή που το τελευταίο κομμάτι του ήλιου έδιε πίσω από τη βουνοκορφή. «Βλέπεις, Άλβιν?» ακούστηκε μια φωνή βαθιά και παράξενα γλυκιά που τον ηρεμούσε και τον ανούριζε. «Μπορεί να μην είσαι μακρύ ή βαρύ ή γρήγορο ή ψηλό ή σκληρό ή θανατηφόρο ή υπερήφανο ή ακόμα και έξυπνο, αλλά είσαι το πρώτο με το δικό σου τρόπο. Το όνομά σου είναι το πρώτο σε ένα βιβλίο ζώων. Όλα τα ζώα μου είναι διαφορετικά και τα αγαπώ όλα, γιατί το καθένα με τον τρόπο του είναι πρώτο. Ακριβώς όπως και εσύ, Άλβιν». Αλλά ο Άλβιν είχε κιόλας αποκοιμηθεί και ονειρευόταν νόστιμα, τραγανιστά και γαργαλιστά μυρμήγκια.